Στο παρόν βίντεο παρουσιάζεται η διαδικασία εγγραφής των εμπορικών επιχειρήσεων πωλήσεων εξοπλισμού στο πληροφοριακό σύστημα της δράσης Ψηφιακές Υπηρεσίες Αλληλεγγύης στις 8 περιφέρειες αμοιβούς σύγκλησης, καθώς και τα βήματα για την ένταξή τους στο Μητρό Παρόχων Προμηθευτών. Αρχικά, επισκέπτεστε τη σελίδα εισόδου της δράσης www.ipavlainclusion.gr. Για να εγγραφείτε στην εφαρμογή, επιλέξτε από τις προσφερόμενες στα αριστερά επιλογές την κατηγορία χρήστη στην οποία ανήκετε. Εφόσον επιλέξετε ότι είστε εμπορική επιχείρηση πωλήσεων εξοπλισμού, θα πρέπει να δηλώσετε με ποιους τηλεπικοινωνιακούς παρόχους συνεργάζεστε. Για να συμμετάσχετε στη δράση, θα πρέπει να έχετε δικαίωμα σύναψης τηλεπικοινωνιακού συμβολαίου για λογαριασμό των ως άνω παρόχων, οι οποίοι παράλληλα θα πρέπει να αιτηθούν την ένταξή τους στο Μητρό Παρόχων Προμηθευτών της δράσης. Πατώντας την επιλογή «Εμπορική επιχείρηση πωλήσεων εξοπλισμού», αναδύεται παράθυρο με ακριβή ορισμό και διευκρινήσεις για την εν λόγω κατηγορία. Αν η περιγραφή ταιριάζει στην επιχείρησή σας, επιλέγετε «Συνέχεια εγγραφής» για να προχωρήσετε στη δημιουργία του λογαριασμού σας. Έπειτα, εμφανίζεται η σελίδα των όρων χρήσης του πληροφοριακού συστήματος, καθώς και αποδοχής των οριζόμενων στην πρόσκληση του Τεχνικού Επιμελητηρίου Ελλάδος που αφορά τη δράση. Αφού δηλώσετε υπεύθυνα την αποδοχή των παραπάνω, ακολουθεί η φόρμα εγγραφής, στην οποία θα πρέπει να συμπληρωθούν τα απαιτούμενα στοιχεία, ούτως ώστε να δημιουργηθεί ο λογαριασμός του παρόχου προμηθευτή. Στη φόρμα θα πρέπει αρχικά να συμπληρώσετε τα στοιχεία του λογαριασμού χρήστη, με τα οποία θα έχετε από εδώ και πέρα πρόσβαση στην εφαρμογή, δηλαδή όνομα χρήστη, κωδικό πρόσβασης και ένα έγκυρο email επικοινωνίας. Επίσης, ως εμπορική επιχείρηση πωλήσεων εξοπλισμού, καλείστε να εισάγετε στο σύστημα τους τηλεπικοινωνιακούς παρόχους με τους οποίους συνεργάζεστε, πληκτρολογώντας την επωνυμία τους στο πεδίο «Τηλεπικοινωνιακοί πάροχοι με τους οποίους συνεργάζομαι». Ακολούθως, στην ενότητα «Στοιχεία franchise» επιλέγετε αν ανήκετε ή όχι σε κάποιο δίκτυο franchise, καθώς και αν είστε κεντρικός φορέας του δικτύου franchise. Μεταβαίνοντας στην ενότητα «Στοιχεία παρόχου προμηθευτή», θα πρέπει να συμπληρώσετε τα επίσημα στοιχεία της επιχείρησής σας. Τονίζετε ότι τα απαιδεία με έντονα γράμματα είναι απαραίτητο να είναι έγκυρα συμπληρωμένα, ενώ τα υπόλοιπα είναι προαιρετικά. Κάνοντας κλικ με το ποντίκι σας σε οποιοδήποτε πεδίο, μπορείτε να δείτε και συγκεκριμένες οδηγίες για τη συμπλήρωσή του. Στις τελευταίες ενότητες της φόρμας εγγραφής, καλείστε να συμπληρώσετε τα στοιχεία του νομίμου εκπροσώπου του παρόχου προμηθευτή, δηλαδή το ίδιο φυσικό πρόσωπο που έχει οριστεί ως νόμιμος εκπρόσωπος της επιχείρησής σας με βάση το σχετικό νομιμοποιητικό έγγραφο σύστασης της επιχείρησης, καθώς και τα στοιχεία του υπευθύνου της επιχείρησης για την εν λόγω δράση. Προαιρετικά, μπορείτε να συμπληρώσετε και τα στοιχεία του αναπληρωτή υπευθύνου αν έχει οριστεί κάποιος στην επιχείρησή σας. Τέλος, αφού έχετε συμπληρώσει έγκυρα όλα τα απαραίτητα πεδία της φόρμας, προκειμένου να ολοκληρωθεί η δημιουργία λογαριασμού, θα πρέπει να συμπληρώσετε τους χαρακτήρες της εικόνας και να επιλέξετε το κουμπί με την ένδειξη «Δημιουργία λογαριασμού». Αν όλα τα πεδία της φόρμας εγγραφής συμπληρώθηκαν σωστά, ο λογαριασμός σας έχει δημιουργηθεί και οδηγείστε στην κεντρική σελίδα της εφαρμογής. Αν δεν έχετε ακόμη επιβεβαιώσει το email που δηλώσατε κατά την εγγραφή σας, μπορείτε να βρείτε οδηγίες στον αντίστοιχο σύνδεσμο. Καθ' όλη την περιήγησή σας στην εφαρμογή, πάνω δεξιά στη σελίδα εμφανίζεται ο λογαριασμός με τον οποίο έχει πραγματοποιηθεί η σύνδεση, καθώς και η επωνυμία της επιχείρησης και παράλληλα οι επιλογές αποσύνδεσης και αλλαγής του κωδικού πρόσβασης. Αυτή τη στιγμή, παρότι έχετε δημιουργήσει λογαριασμό, δεν έχετε ακόμη ενταχθεί στο Μητρό Παρόχων Προμηθευτών. Επιλέγοντας την καρτέλα «Εταιρικά στοιχεία», βλέπετε τις επιλογές του λογαριασμού παρόχου προμηθευτή σχετικά με τη δράση, καθώς και τα στοιχεία που δηλώσατε κατά την εγγραφή σας. Ορισμένα από αυτά τα στοιχεία μπορείτε να τα επεξεργαστείτε, ενώ για την τροποποίηση των υπόλοιπων στοιχείων μπορείτε να απευθύνεστε στο Γραφείο Υποστήριξης Χρηστών από την καρτέλα «Επικοινωνία». Επιστρέφοντας στα εταιρικά στοιχεία, αφού επιβεβαιώσετε ότι τα στοιχεία σας είναι ορθά, καλείστε να συμπληρώσετε επιπρόσθετα την ακριβή τοποθεσία της επιχείρησής σας στο χάρτη, καθώς και τα στοιχεία τραπεζικού λογαριασμού παρόχου προμηθευτή, όπου ζητείτε το όνομα της τράπεζας και το IBAN του εταιρικού σας λογαριασμού. Τέλος, προκειμένου να υποβληθεί αίτηση συμμετοχής στο Μητρό, πρέπει να επισυναυθούν τα απαραίτητα δικαιολογητικά έγγραφα στην ενότητα «Έγγραφα ένταξης στο Μητρό». Με το κουμπί «Προσθήκη αρχείου» μπορείτε να επιλέξετε ένα αρχείο τύπου PDF ή ZIP και μέγιστου μεγέθους 4 MB για κάθε κατηγορία ζητούμενου εγγράφου.
Αν κάνατε κάποιο λάθος, μπορείτε μετά τη μεταφόρτωση να επιλέξετε διαγραφή αρχείου για το εν λόγω έγγραφο. Ανά πάσα στιγμή έχετε τη δυνατότητα αποθήκευσης των ως τώρα επιλογών σας με το κουμπί Αποθήκευση στο τέλος της φόρμας. Όταν έχετε ολοκληρώσει την επεξεργασία των στοιχείων και τη μεταφόρτωση των απαιτούμενων δικαιολογητικών εγγράφων, μπορείτε να υποβάλλετε αίτηση συμμετοχής στο Μητρό Παρόχων Προμηθευτών με το κουμπί Υποβολή αίτησης συμμετοχής στο Μητρό Παρόχων Προμηθευτών. Αν έχετε συμπληρώσει σωστά τα στοιχεία τραπεζικού λογαριασμού και έχετε επισυνάψει όλα τα απαραίτητα έγγραφα, θα εμφανιστεί αναδυόμενο παράθυρο για να επιβεβαιώσετε την υποβολή της αίτησής σας. Αν θέλετε να επεξεργαστείτε ακόμα τα στοιχεία, επιλέξτε Ακύρωση, αλλιώς αν είστε βέβαιοι για την υποβολή, πατήστε Υποβολή. Αμέσως μετά την υποβολή, μπορείτε να δείτε τα στοιχεία της αίτησής σας και τον κωδικό αριθμό υποβολής αίτησης συμμετοχής στην ενότητα Στοιχεία αίτησης συμμετοχής στο Μητρό Παρόχων Προμηθευτών. Αν η αίτησή σας δεν έχει ακόμη αξιολογηθεί από το Τεχνικό Επιμελητήριο Ελλάδος και θέλετε να τροποποιήσετε τα εταιρικά σας στοιχεία, θα πρέπει πρώτα να το αναιρέσετε κάνοντας κλικ στο κουμπί Ανέρεση αίτησης και έπειτα να υποβάλλετε εκ νέου αίτηση. Σημειώνεται ότι στην περίπτωση που πραγματοποιηθεί η ανέρεση της αίτησης, δεν θα ισχύει ο παρόν κωδικός αριθμός υποβολής αίτησης συμμετοχής και θα πρέπει να υποβάλλετε εκ νέου αίτηση συμμετοχής στο Μητρό Παρόχων Προμηθευτών εντός των προβλεπόμενων από την πρόσκληση προθεσμιών. Για κάθε νέα υποβολή αίτησης συμμετοχής θα ισχύει διαφορετικός κωδικός αριθμός υποβολής αίτησης συμμετοχής, γεγονός που μπορεί να έχει ως συνέπεια τη μετάθεση της ημερομηνίας αξιολόγησης της αίτησης σε μεταγενέστερο χρόνο. Η αξιολόγηση της αίτησης συμμετοχής στο Μητρό που έχει υποβάλει ένας τηλεπικοινωνιακός πάροχος πραγματοποιείται σε 2 στάδια και περιλαμβάνει την προέγκριση του αιτήματος και την τελική απόφαση της Διοικούσας Επιτροπής του Τεχνικού Επιμελητηρίου Ελλάδος για ένταξη ή μη του παρόχου στο Μητρό Παρόχων Προμηθευτών της δράσης. Αν η αίτησή σας περάσει σε διαδικασία αξιολόγησης, δεν θα μπορείτε πλέον να τροποποιήσετε τα εταιρικά σας στοιχεία ούτε να αναιρέσετε την αίτησή σας. Εάν θέλετε να αποσύρετε την αίτησή σας για οποιονδήποτε λόγο, παρακαλούμε επικοινωνήστε με το Γραφείο Υποστήριξης Χρηστών από την καρτέλα Επικοινωνία. Το αποτέλεσμα του ελέγχου της προέγκρισης ανακοινώνεται με ηλεκτρονικό μήνυμα στο email του υπεύθυνου και στο κεντρικό email του λογαριασμού. Στην περίπτωση της προέγκρισης του αιτήματος, σας παρέχονται πρόσθετα δικαιώματα χρήσης του πληροφοριακού συστήματος της δράσης, έχετε πρόσβαση σε επιπλέον καρτέλες και σας δίνεται η δυνατότητα να πραγματοποιείτε όλες τις εργασίες που είναι διαθέσιμες για τα μέλη του Μητρώου, εκτός από τη διαχείριση παραγγελιών. Η τελική απόφαση της Διοικούσας Επιτροπής του Τεχνικού Επιμελητηρίου Ελλάδος ανακοινώνεται επίσης με ηλεκτρονικό μήνυμα στο email του υπεύθυνου του λογαριασμού σε συνδυασμό με την εμφάνιση σχετικού μηνύματος στην αρχική σελίδα του λογαριασμού σας. Σε περίπτωση απόφασης οριστικής ένταξης, θα έχετε δικαιώματα πλήρους χρήσης του πληροφοριακού συστήματος της δράσης, καθώς και δυνατότητα δημιουργίας και διαχείρισης των παραγγελιών σας στην καρτέλα Παραγγελίες. Μέσα σε χρονικό διάστημα 10 εργάσιμων ημερών από την οριστική απόφαση ένταξής σας στο Μητρό, θα πρέπει να στείλετε σε φυσική μορφή τα πρωτότυπα των δικαιολογητικών εγγράφων σας στο Τεχνικό Επιμελητήριο Ελλάδος, προκειμένου να γίνει έλεγχος εγκυρότητάς τους. Στην καρτέλα Αρχική μπορείτε να δείτε αναλυτικά τα έγγραφα και την προθεσμία αποστολής τους. Ο φάκελος που θα ισοκλείει τα εν λόγω έγγραφα απαιτείται να φέρετε την ετικέτα φακέλου, η οποία εξάγεται αυτοματοποιημένα από το σύστημα μετά την οριστική απόφαση ένταξης. Την ετικέτα μπορείτε να την εκτυπώσετε επιλέγοντας τον αντίστοιχο σύνδεσμο στην αρχική σελίδα. Εφόσον έχετε πραγματοποιήσει οποιαδήποτε επιθυμητή ενέργεια και θέλετε να πραγματοποιήσετε έξοδο από την εφαρμογή, επιλέγετε το πλήκτρο Αποσύνδεση.